Κάτσε με τσιμπάς. Κυρία Αναστασία. Ας φύγει το αίρισμα, μην του μπαίνουν ιδέες. Παιδιά, τώρα θα κάνουμε μάθημα σεξουαλικής. Για παιδαγώγηση των ζώων. Κυρία Αναστασία. Απέρε κυρία Αναστασία. Μην χτυπήσεις, δεν είναι δική σου η τσάντα. Ένα χέρι τον ένα και από τον άλλο την άλλη για να προχωρήσει και ο Νίκος, αλλιώς δεν προχωράει. Νάτος. Κάτω εδώ, μόνος του. Έλα, Μανώλη. Τώρα. Ωραία. Χριστέ μου, Σωτήρη, περίμενε. να σου πω, μία με πειράζει ο Παναγιώτης, μία ακούω τι να πω τώρα. Ευτυχώς που υπάρχει, να σου πω. Κυρία Αναστασία. Κυρία Σοφία. Ευτυχώς που υπάρχεις και εσύ, εγώ μακρινά. Κυρία Σοφία, πώς θα πω. Ηρεμήστε ρε παιδιά, και εγώ θα πάρω κάτι, αλλά θα χρειαστώ μετά τη βοήθεια εδώ της κυρίας Σοφία. Γιατί τα λεφτά τα έχω στην τσέπη, αλλά... Καλώς ήρθατε. Στέλλα, εδώ περιμένετε. Να σου πω, Στέλλα. Να σου πω 5-6 φορές. Να σου πω, αφού δεν την κοπάνε, σιγά μου το σηκώνω. Άρε πέτα, άρε πέτα. Ένα ρεπό από σένα. Πώς δεν το είδα, αγάπη μου. Κρίμα, άμα είναι και ζεστημένη. Αλλά τα παιδιά μου φεύγανε, οπότε δεν έφτασα. Δεν έφτασα. Κρίμα. Τι είναι Παναγιά μου εκεί πέρα. Γέλατε τίποτα να δούμε. Σταύρο, για να περάσω το στράτο από εδώ. Τσιτάχνη αυτό. Τσιτάκι είναι. Είναι λεοπάρδα. Α, είναι πολύ μακριά. Σαν αυτό είναι για το τσιτάχ. Το τσιτάχ έχει μικρό κεφάλι. Γεια σου, Λέο. Είναι σαν γάτα. Μικρά λεοπαρδαλάκια. Έχει λεοπαρδαλάκια. Δεν αφήνει να πας εδώ. Πού πάει. Wow. Πάμε. Το είδατε. Το τσιτάχ, όχι τσιτάχ, το παρδαλάκι.